ο Χριστός μας, όταν έφτασε η στιγμή να πει στους μαθητές του, στους Αποστόλους δηλαδή, ότι έφτασε η στιγμή να αναχωρήσει, ότι δηλαδή σε λίγο καιρό θα φύγει, οι μαθητές του τον ρώταγαν, μα Κύριε, πότε θα γίνει αυτό, μην το κάνεις αυτό, σε χρειαζόμαστε. Εκείνος τους εξήγησε ότι σας συμφέρει να φύγω, γιατί τώρα που θα φύγω εγώ θα σας στείλω τον Παράκλητο. Ο Παράκλητος είναι το Άγιο Πνεύμα και είναι το ίδιο Άγιο Πνεύμα με το οποίο ο Χριστός μας έκανε όλα τα θαυμαστά. Ο Χριστός μας, όσο ήταν στη γη, ο Ιησούς Χριστός από τη Ναζαρέτ, ήταν άνθρωπος, είχε ανθρώπινο σώμα, αλλά είχε το Άγιο Πνεύμα, είχε τη δύναμη του Αγίου Πνεύματος και με αυτή τη δύναμη έκανε όλα τα θαύματα. Γιάτρευε ασθενείς, παράλυτους τους γιάτρευε και τους έλεγε να πάρουν το κρεβάτι τους και να φύγουν. Ανέστενε νεκρούς, όπως το Λάζαρο. Το ίδιο Άγιο Πνεύμα, τον Παράκλητο δηλαδή, το άφησε σε μας όταν έφυγε, για βοήθεια. Όταν είμαστε με τον Χριστό, λαμβάνουμε το Άγιο Πνεύμα και εκείνο σιγά σιγά αρχίζει και μας καθοδηγεί. Και επίσης, όταν σιγά σιγά ακούσουμε το θέλημα του Θεού και έρθουμε κοντά Του, σταματήσουμε, βγούμε από την αμαρτία, λυτρωθούμε από την αμαρτία, τότε με το Άγιο Πνεύμα έχουμε τη δύναμη να κάνουμε όσα έκανε και εκείνος. Όλα τα θαυμαστά που έκανε και εκείνος, γιατί όπως είχε πει μια άλλη στιγμή στους μαθητές του, θα μπορείτε να κάνετε όσα έκανα κι εγώ και ακόμα περισσότερα. Έλα στο Χριστό μας και εσύ, να λάβεις το Άγιο Πνεύμα και να μπορείς να κάνεις όλα αυτά τα θαυμαστά τα οποία μας υποσχέθηκε. Να είστε όλοι καλά και να έχετε ειρήνη.